Το βοηθό μου 1 και το βοηθό μου 2. Εδώ Γιάνναρης. Εδώ μια κοπέλα δεν την ξέρω, αλλά δεν πειράζει, είναι μια κοπέλη, γεια σου φίλε. Εδώ ο Τίμος, ο άλλος και το προδότης του Δευτέρου. Το παιδί δεν το ξέρω. Αυτή η Μίκη. Αυτός είναι ο... δεν σε ξέρω φίλε, δεν πειράζει, υγεία. Όλα καλά. Να την Πολίνα. Πολύ ωραίο σώμα. Να και ο μαλάκας. Εγώ δεν θα σας πω ποιος είμαι ακόμα. Πες μια δήλωση εκεί. Εκεί. Αλικορίζεις ρε μαλάκα. Πες μου. Πες το. Έτσι. Αποκάλυψε τον έρωτα για ένα παιδί. Θα σου πω κάτι που τα πεις. Ο Γιάννης. Η Βίκη. Νάτι και Δανάη, γεια Δανάη. Ο Κοσμάς, Κοσμά μια δήλωση. Μια δήλωση. Είσαι πολύ όμορφος. Δεν έχω πει ακόμη ποιος είμαι. Ω, πού είσαι ρε. Εδώ μια δήλωση τώρα. Μια δήλωση. Το πάτε γαμάει. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Οι παπαράτσες του Μιγάνη, οι παπαράτσες δεν μπορούνε. Μια δήλωση. Είναι πολύ γαμάτο. Και αυτά εντάξει. Ο Γιάννης τώρα εδώ. Μάλιστα κύριε. Μια δήλωση. Κοίτα, αν εξαιρέσεις ότι δεν έχει φαγητό, όλα μια χαρά. Αυτά, εγώ θέλω πίτσα. Κάτι που να τρώω. Αυτά δεν τα πέρα. Καλά το Νίκο Τσιπνάκη. Βίντεο. Είναι το πάρτι κάτω. Είναι το πάρτι μου με τη Στέλλα και περνάμε πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία δήλωση. Σε γενετική. Βλέπουμε εδώ παλιές φωτογραφίες. Και δίπλα ο Τσιπνάκης. Να απολαμβάνει τη στιγμή που έρχεται. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Και πάμε πάλι στα προηγούμενα κορίτσια. Λοιπόν. Είμαι ο που σκοτώσατε εμένα, δεν αφήνω μαλακίες. Κάτσε. Έλα ρε φίλε. Βρασίδα με λένε. Βρασίδα, κυρία Βρασίδα. Εγώ έχω να πω ότι το πάρτι της κυρίας εδώ είναι πάρα πολύ όμορφο. Αλλά η κυρία ή το πάρτι. Γεια σου σένα. Καλά. Βλέπουμε εδώ τα κορίτσια, δεν τα ξέρω αλλά παίρνουν. Γεια σας. Καλώς ήρθατε ξανά. Και θα κλείσουμε ένα πλάνο. Αυτού του!